Γεια σας παιδιά, σήμερα θα παίξουμε Roblox. Πάμε να παίξουμε Roblox. Όχι Grow a Garden σίγουρα. Θα παίξουμε, μαντέψτε τι. Θα κερδίσουμε το Breaking Story. Θα προσπαθήσω να κερδίσω το Breaking Story στο normal ending, αλλά με hardcore. Πας εδώ πέρα, εδώ πέρα και έγινες hardcore. Και εδώ πέρα πας μέσα, όχι εδώ. Μπαίνεις εδώ. Εδώ πέρα. Και θα σου πω τι κάνω. Ναι, χάνεις πάρα πολύ ζωή στην αρχή. Και το hardcore γενικά είναι πάρα πολύ δύσκολο. Και ήθελα να βγάλω ένα βίντεο που μάλλον θα το κερδίσω, δεν ξέρω, δεν νομίζω βασικά. Αλλά θα προσπαθήσουμε παιδιά. Γιατί πρέπει κάποτε να το κερδίσω. Και να, απλά πρέπει να το κερδίσω. Και ναι. Οπότε πάμε εδώ. Τώρα μιλάει η αδελφή μου. Μην την ακούτε γενικά. Εδώ πέρα κάνεις το reboot. Ψάχνεις τα αρχικά στάρια. Βρίσκεις κάποια πράγματα. Ωραία. Και μετά πας για training. Εδώ πέρα. Και πρέπει μετά να πολεμήσει κάτι ληστές. Θα σας πω. Είναι ένα πολύ ωραίο παιχνίδι. Γενικά. Και παιδιά, ναι. Κάνα upgrade. Αυτή η στολή κίτρινη έκανε 150€. Και τώρα κάνει 120. Αλλά ναι. Εδώ στην αρχή κάνεις τέτοιο. Από την άλλη μεριά σκοτώνεις bad guys και παίρνεις λεφτά. Πρέπει να ανοίξεις τον Uncle Pete, ένα σκυλί που το λένε του Άντο και έναν detective. Και αυτοί θα σε βοηθήσουν για το Wave 3. Υπάρχει ένα Wave που είναι πρώτα στην... παιδιά, μπορεί να μην μιλάω τώρα γιατί πρέπει να παίξω λιγάκι. Οπότε ναι. Όπα, γιατί σηκώθηκα. Δεν ξέρω γιατί σηκώθηκα. Τέλος πάντων. Ανοίξαν τον Uncle Pete, το βλέπετε. Απέναντι τον ανοίξω.
Και εδώ πέρα αν έχεις πάρα πολύ λίγη ζωή, πεθαίνεις. Και μετά πρέπει να πας πάλι στο λόμπι και να κάνεις καινούργιο παιχνίδι. Το hardcore είναι πάρα πολύ δύσκολο όπως σας είπα και θα προσπαθήσω να το νικήσω σήμερα. Επίσης πάμε και σε αυτόν τον κάτω, τον Angle Pit όπως σας είπα, να πάρουμε το quest. Πάμε να σκοτώσουμε λίγους bad guys να σας δείξω πώς δουλεύει. Βέβαια έχουμε λίγη ζωή. Low HP είμαστε. Α, θα πεθάνω. Το βλέπω, πάω να φύγω. Α, θα πεθάνω. Και εδώ πέρα αν κάνεις τα quests του, παίρνεις λεφτά. Εδώ πέρα κάνουμε training. Κάτσε να πάρουμε και ένα speed. Ναι. Παίρνουμε speed τώρα. Αρχίζει το podcast. Στο TV. Αλλά εμείς θα το κάνουμε skip, γιατί δεν νομίζω ότι θέλει κάποιος να δει το podcast του. Θα το δείτε και αλλιώς από εκεί. Δεν θα μιλάω λίγο για να το δείτε. Να, αυτό που έλεγα πριν. Η Scary Mary. Και τώρα έρχεται το Wave 1, όπως σας είπα. Και πρέπει να μην κάτσουμε εδώ να φύγουμε. Αλλιώς θα χάσουμε πάρα πολύ ζωή. Πες και να πεθάνουμε. Πρέπει να πάω να πάω τέτοιο. Α, θα χάσω. Ωραία. Εγώ δεν θέλω να πολεμήσω και πολύ γιατί είμαι έτοιμος γενικά να πεθάνω. Οπότε έχω πάρα πολύ ζωή βασικά. Έχω πάρα πολύ λίγη ζωή. Ναι. Και παιδιά τώρα ήρθανε. Πάλι καλά που δεν πέθανα, σχεδόν πέθανα δηλαδή. Α, έχω πάρα πολλά λεφτά για κάποιο λόγο. Πάω να πάρω πράγματα. 60, γιατί 60? Πρέπει αναγκαστικά να πάρω. Πρέπει να ξόδευα λεφτά για να... Ωραία, πάω να σκοτώσω 2 για να πάρω τα monies. Και ο δεύτερος. Ωραία. Όχι! New event. Ναι, αυτό είναι το καλύτερο. Καλά, δεν είναι το καλύτερο. Νομίζω δεν είναι το καλύτερο, αλλά είναι πολύ καλό. Ωραία, παιδιά. Ναι. Να πάω και στον Angle, να πάρω τα λεφτά μου. Ωραία.
Πάω και πάνω να πάρω το τέτοιο. Κάνω πάρα πολύ γρήγορα τώρα. Πράσινο, όταν είναι πράσινο πρέπει να το πατάμε πάρα πολύ. Έχουν κάνει upgrade νομίζω. Δηλαδή έχουν κάνει upgrade νομίζω. Και πάλι νομίζω ρε. Ναι, νομίζω έχουν κάνει upgrade. Πράσινο. Ναι, δεν προλαβαίνεις και πάρα πολύ. Παιδιά, εδώ πέρα κάνουμε gym. Να είμαστε δυνατοί, πρέπει να πάμε 4 strength. Πρέπει να πατάμε το πράσινο, δεν προλαβαίνουμε. Found some food. Α, έχει στο kitchen. Όχι, πολύ food. Παιδιά, μόλις τελειώσει το μπλε, πρέπει να πάμε στο kitchen. Έχει πάρα πολλά πράγματα. Πάμε. Για εμάς είναι πολύ καλό αυτό. Γιατί, καλά. Τι some food, μόνο some. Ωραία. Τα πίνουμε όλα επειδή έχουμε λίγη ζωή. Κρίμα που δεν μπορούμε να πάρουμε κι άλλα. Πάμε να πάρουμε... Όχι! Πες μου ότι είναι το Wave 2. Όχι. Μάλλον δεν είναι το Wave 2. Και λοιπόν κάπως έτσι πάει το παιχνίδι. Πρέπει να παίρνεις δύναμη στην αρχή. Εδώ πέρα, παιδιά, παίρνεις δύναμη και γενικά καταλάβατε λίγο πως παίζεται το παιχνίδι. Θα το δείτε και μέχρι το τέλος. Ένα μπολάκι. Κάτι λέει εδώ πέρα. Ένα μπολάκι. Ένα μπολάκι. Oh no. Το δεύτερο wave έρχεται. Οπότε μάλλον πρέπει να φύγουμε. Έλα, πράσινο. Δεν νομίζω να προλαβαίνουμε. Έλα. Δεν προλαβαίνουμε γιατί μετά τα χωράμε, είμαστε και ψηλοί. Ωραία. Ωραία. Έφαγα αρκετή ζωή νομίζω. Ωραία, παίρνεις εδώ πέρα. Λεφτάκια. Πέρα.
Κάτσε να πάμε πρώτα να πάρουμε λίγο τέτοιο. Chips. Ωραία. Και τώρα πάμε για Train. Για να πάμε 4. Είμαστε πάρα πολύ κοντά. Έλα. Είμαστε πάρα πολύ κοντά. Εντάξει. Πάμε, ναι, level 4. Το νερό κάποιος δεν το πια. Ωραία. Απορώ αν γίνεται να σκοτώσει κάποιον bad guy χωρίς να φας damage. Εντάξει. Όχι τώρα. Όχι. Πρέπει να προλάβουμε να το σκοτώσουμε. Όχι, no power τώρα. Έλα, βγείτε γρήγορα. Α, βγήκαν. Α, είναι πολύ low, είμαι πολύ low. Και εγώ δεν έπρεπε να πάρω λεφτά. Λεφτά λέω. Έπρεπε να πάρω τέτοιο. Φαγητά. Κάτσε να φάω λιγάκι. Τι λιγάκι δηλαδή. Φάγα πάρα πολύ. Ναι, πηγαίνω. 8, μένουν 8. Τόσο γρήγορα. Όχι, δεν έπρεπε τόσο γρήγορα. Σε λίγο τώρα θα έρθει το Wave 3 και δεν θα μπορούμε να πάρουμε τη στολή. Γρήγορα. Έλα, γρήγορα. Έλα, 2 μένουνε. Α, θα πεθάνω όμως. Έλα, τέλος. Ωραία. Ναι, παίρνουμε τη στολή. Ωραία. Θα το φάμε όλο. Και πάμε να πάρουμε λεφτά. Τι λέω, μωρέ. Ναι, παίρνουμε και λεφτά δηλαδή. Πήραμε και έναν αρβαίο. Το τρώμε όλο αυτό. Και παίρνουμε και λίγο τέτοιο. Ωραία. Τέλος, γιατί πρέπει να έχουμε και για μετά. Να πάρουμε τουλάχιστον το τελευταίο μπισκοτάκι. Τον αρβαίο. Ωραία. Wave 3. Μετά το Wave 3 είναι σχεδόν αμέσως να πάρεις να πας στο fight με τη Scary Mary και με το Scary Larry, δεν μπορώ να μιλήσω. Και ωραία εδώ πέρα. Κρατάω ένα ποντίκι για κάποιο λόγο. Και τώρα έρχεται το Wave 3 που είναι το πιο δύσκολο. Όχι, τελειώνω τώρα. Τέλος πάντων, παιδιά. Εδώ πέρα πας, σκοτώνεις. Και τώρα ήρθε ο τελευταίος που θα θέλει πολύ. Σκότωσε μόνο τιμή. Να βλέπετε που θέλουμε το τουάντο
το σκυλί και το detective. Γι' αυτό τον θέλουμε. Και τώρα πρέπει να πολεμήσουμε. Oh no, oh no. Α, θα πεθάνω. Γιατί με κυνηγάει εμένα. Ωραία. Γιατί πρέπει να με κυνηγάει εμένα. Πήγαινε στους άλλους. Ωραία εδώ πέρα. Τώρα θα ρίξει. Ή έχω μείνει low, ρε. Δεν νομίζω να το κερδίσω, τέλος πάντων. Τώρα δεν προλαβαίνω να κάνω τίποτα. Οπότε πρέπει να πάμε εκεί. Έκανα το πιο πολύ damage. Και ένας άλλος. Και λοιπόν αυτό είναι το παιχνίδι γενικά. Εδώ πέρα είναι το πιο σημαντικό σημείο γενικά. Για όλο το παιχνίδι δηλαδή. Πίτσα boss. Καλά, εντάξει, δεν πάει καλά ο άλλος. Δεν πάει καλά. Εγώ δεν ενοχλώ, τι πίτσα. Κλείνουν όλα. Αυτή είναι η Scary Mary. Και μας ανοίγει να πολεμήσουμε εκεί κάτω. Πηγαίνουμε κάτω στο υπόγειο νομίζω. Και μετά πολεμάμε. Εδώ πέρα. Γιατί κράτησα λεφτά να μου πείτε. Κράτησα για να πάρω μπλοκ ή κόλλες. Που νομίζω ότι έχει πιο φθηνά εδώ πέρα. Νομίζω. Όχι. Δεν τις έχει πιο φθηνά. Για να πάρω το κλειδί δηλαδή. Πάρε το κλειδί. Μην μου πεις ότι θα πάρει το κλειδί. Πάρτε το κλειδί. Πάρτε το κλειδί. Πάρτε το κλειδί. Δεν το πιστεύω. Πάρτε το κλειδί. Αν δεν πάρουν το κλειδί. Δεν το παίρνει το κλειδί. Είναι χαζί. Πάει, δεν το πάρει το. Πάει. Εντάξει, δεν το παίρνουν, ρε. Ό,τι είναι άλλο. Τέλος πάντων. Αυτή είναι η Scary Mary πράσινη. Και μετά θα πολεμήσουμε και τον Scary Larry, αλλά δεν νομίζω να κερδίσω. Και ναι. Οπότε μπορεί να μην μιλάω για λίγο. Ναι, speed όντως δεν έχω. Ναι, έχω πολύ καλό weapon. Ναι, τέλος πάντων δεν ξέρω γιατί γελάμε. Δεν
ξέρω που να πάω τώρα. Hardcore. Ναι, κάτι λέει εδώ πέρα. Τέλος πάντων. Τώρα θα βγάζει λάβα. Ναι, θα βγάλει λάβα. Και να. Γενικά στο hardcore είναι πάρα πολύ δύσκολο. Let's dance. We'll begin slow. Πίνουμε τη γεύση. Μην πεθάνουμε τώρα, μην πεθάνουμε. Ναι. Ωραία. Γιατί τα βγάλω αυτά. Ωραία, τώρα βγάζει λάβα νομίζω εδώ πάλι. Ναι. Όσο εδώ όσο μπορείς. Είμαι χαζός. Παιδιά, είμαι χαζός. Ρε, πώς πάει τόσο γρήγορα. Καλά, τώρα σχεδόν πέθανα να κάνω βλακεία. Παιδιά, μάλλον δεν θα τον νικήσω. Δηλαδή, τι μάλλον. Ωραία. Εδώ. Α. Γιατί το γράψω αυτό. Γιατί έρχεται σε μένα. Δεν ήρθε. Ωραία. Έρχεται. Ωραία. Εμένα αργεί πολύ πιο πολύ. Ίσα προλαβαίνω. Final dance. Ωραία, είναι δύσκολο. Στο hardcore δείχνει μόνο για πολύ λίγο το βελάκι που θα πάει και μετά εξαφανίζεται. Κανονικά το έχει μέχρι να πάει, αλλά είναι hardcore, οπότε είναι μισή καρδιά τώρα. Και τώρα θα βγει μια λάβα από εδώ,
που πρέπει να πάμε εδώ. Και μετά από αυτή τη σκηνή εδώ πέρα θα βγει ο Scary Larry. Που αυτό θα είναι το final boss. Και θα το παίξουμε και έτσι. Τώρα δεν μπορείς κιόλας να κάνεις respawn. Τώρα είναι δύσκολο. Α, ωραία, ρε, θα πεθάνει ήδη. Τέλεια, ρε, έχει βάλει εμένα στο... Και πέθανα. Ναι, παιδιά. Αυτό ήταν το παιχνίδι. Το Breaking Story 2. Υπάρχει και το 1. Αν δεν το έχετε παίξει, πρέπει να γράψετε Breaking Story 1 και να το παίξετε. Και παιδιά, αυτό ήταν το παιχνίδι. Οπότε γεια σας. Περιμένετε.